Λοιπόν, αποφάσισα να σας φτιάξω ένα βιντεάκι για να δείτε πώς μπορεί να δεθεί και πόσο ένας παπαγάλος με τον άνθρωπο που το φροντίζει. Βέβαια αυτό έχει να κάνει και με τον χαρακτήρα του πουλιού. Για να δούμε ο Ντίνος πώς αντιδρά όταν μένει μόνος του. Τώρα τρώει. Γεια σου Ντίνο. Ντίνο, να φύγω? Να φύγω? Άντε φεύγω. Φεύγω λοιπόν. Δεν με βλέπει τώρα. Ακούστε τον. Τώρα θα ακούσετε πώς θα κάνει μόλις ανοίξω την πόρτα. Και τώρα θα ακούσετε πώς θα κάνει μόλις επιστρέψω. Τι είναι Ντίνο? Ησυχία. Για να ξαναφύγω. Ντίνο, φεύγω εγώ. Φεύγω. Αυτός ήταν ο ήχος της πόρτας που άκουσα ξανά. Και νόμιζα ότι θα πάω βόλτα χωρίς να τον πάρω μαζί. Για να δείτε πόσο βιαστικά έφυγε, του έμεινε και το σπανάκι στο ράμφος. Άιντε.